Πάμε τώρα γρήγορα να δούμε τι γίνεται πάνω Τζίφα με το τέρας το οποίο βίασε την 34χρονη κόρη του. Μιλάς εσύ για αυτόν στην Κρήτη, ο οποίος στη Χερσόνησο στα Αμάλια να είχε το θράσος. Ναι. Τηλεθεατές, να πούμε ότι μια γυναίκα 34 ετών κατήγγειλε το βιασμό της, ήταν μεθυσμένη, έψαχνε να βρει ποιος είναι ο βιαστής. Εν τέλει κάμερες έδειξαν ότι βιαστής δεν ήταν κάποιος τουρίστας, δεν ήταν κάποιος κάτοικος της Κρήτης, αλλά από τις κάμερες αποδείχτηκε ότι ο βιαστής της 34χρονης ήταν ο ίδιος της ο πατέρας, ο οποίος σήμερα απολογείται. Πες μας, παρακαλώ. Ο 70χρονος πατέρας της, ο οποίος σήμερα πράγματι απολογείται για τις πράξεις του. Να πούμε λοιπόν ότι βρίσκονταν μαζί με την κόρη του στα Αμάλια, στη Χερσόνησο της Κρήτης δηλαδή, έπιναν όλο το βράδυ. Το πρωί λοιπόν, τις πρώτες πρωινές ώρες, η κοπέλα πήγε στην αστυνομία και δήλωσε ότι κάποιος την βίασε. Πού να φανταστεί λοιπόν, ήταν όντως μεθυσμένη όπως αποδείχθηκε από τις κάμερες ασφαλείας και το μόνο που θυμόταν ήταν ότι ο άνδρας που τη βίασε φορούσε λευκά ρούχα. Από τις κάμερες λοιπόν ασφαλείας, τόσο του νυχτερινού κέντρου, αλλά όσο και της γύρω περιοχής από όπου συνέλεξαν υλικό οι αστυνομικοί, ο μόνος άνδρας που φορούσε λευκά ήταν ο ίδιος ο πατέρας της, με τον οποίο διασκέδαζαν και έπιναν μαζί εκείνο το βράδυ. Ο ίδιος λέει, είμαι αθώος, δεν έχω κάνει τίποτα και μάλιστα είπε ότι δεν θέλει καν δικηγόρο, ωστόσο οι αρχές φαίνεται να μην έχουν πιστέψει λέξη. Από το συγκεκριμένο, εξαιτίας των κατηγοριών. Μετά την απολογία του.